Τώρα, χρυσές συμβουλές για μια ελκυστική εμφάνιση το καλοκαίρι θα μας δώσει ο γνωστός πλαστικός χειρουργός, ο κύριος Άρης Ταμάγκας, ο οποίος βρίσκεται στο πλατό κοντά μου. Καλησπέρα, καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πολύ. Μπορούμε όμως με την οικονομική κρίση? Γιατί όχι. Δεν ξέρω, φαντάζομαι ότι λόγω της οικονομικής κατάστασης ο κόσμος διστάζει πια. Δεν θα το έλεγα. Αν θέλετε την προσωπική μου αίσθηση, θα έλεγα ότι κατά τη διάρκεια των 3 χρόνων που περνάμε την κρίση έχει γίνει ένας εξορθολογισμός. Όχι κάτι δραματικά, δεν έχει μειωθεί. Απέναντίας έχει γίνει ένας εξορθολογισμός και στα νούμερα, αλλά και στη συμπεριφορά από μέρους των πλαστικών χειρουργών. Γιατί έχει γίνει μια εκλογήκευση των απαιτήσεων μας. Οι υποψήφοι πλέον είναι πιο απαιτητικοί, πιο ψαγμένοι, τόσο στην επιλογή του γιατρού, αλλά και στο τι θα κάνουν ακριβώς. Δεν διστάζουν να πούν ότι με ένα συγκεκριμένο budget τι μπορούμε να πετύχουμε καλύτερα. Αλλά εκείνο όμως που μπορώ να πω δεσμευτικά είναι η έντονη, ότι δεν έχει αλλάξει σε τίποτα, είναι η έντονη επιθυμία του Έλληνα και της Ελληνίδας ιδίως στην αναζήτηση της ομορφιάς. Τώρα, πλησιάζει το καλοκαίρι, έχουμε και έτσι κι αλλιώς, έχουν γεμίσει παραλίες όπως είδαμε. Τι προλαβαίνουμε να κάνουμε τώρα? Πολλά πράγματα. Προλαβαίνουμε να κάνουμε τίποτα? Πολλά πράγματα μπορούμε να βελτιωθούμε. Είναι γεγονός ότι... Και τι μπορούμε να κάνουμε, έτσι, γιατί ξέρω ότι κάποιες επεμβάσεις δεν μπορούν να γίνουν όταν έχει πολύ ζέστη ή δεν ξέρω αν αυτό ισχύει. Κοιτάξτε, πρωτού να σας απαντήσω συγκεκριμένα, ένα άλλο χαρακτηριστικό που είναι απόρρια της κρίσης είναι ότι μετά τις 15 Ιουλίου τα γραφεία των πλαστικών χειρουργών σχεδόν αδειάζανε. Τώρα, λόγω των εργασιακών σχέσεων που είναι λίγο απαιτητικά, πολλοί κόσμος προτιμάει να κάνει πλαστικές επεμβάσεις και να μην χαραμίσει, να μην πάρει αναρωτική άδεια και να το πάρει κατά τη διάρκεια της καλοκαιρινής άδειας, παρά να θυσιάσει ενδεχομένως το εργασιακό του μέλλον στην ακαδημική του υπηρεσία. Επειδή μικραίνουν και τα περιθώρια, στενεύουν τα περιθώρια τώρα για τις εκθεσίες μας στις παραλίες, οπότε τι μπορώ να κάνω εγώ? Θέλω να κάνω κοιλιοπλαστική για παράδειγμα. Όχι, θα έλεγα τόσο μεγάλες επεμβάσεις και πάλι οι τεχνικές έχουν βελτιωθεί τόσο πολύ που ακόμα και μια κοιλιοπλαστική, αν είναι σε ένα σχετικά normal σώμα, είναι εφικτό η ανάρρωση να επιτευχθεί πλήρως. Όμως οι επεμβάσεις, όπως και τα γυμναστήρια που αυξάνονται πριν την έλευση του καλοκαιριού, οι επεμβάσεις είναι κυρίως οι επεμβάσεις που αφορούν το περίγραμμα του σώματος. Δηλαδή η λιποπλαστική και η αυξητική στήθους στις γυναίκες, γιατί ο χρόνος ανάρρωσης είναι πολύ σύντομος, πολύ μικρός. Από τις μη επεμβατικές είναι οι εφαρμογές για την αντιμετώπιση της κυταρίτιδας. Αλλά και εκείνο το οποίο βλέπω, τουλάχιστον είναι προσωπική μου αίσθηση, είναι ότι και οι άντρες ασχολούνται πάρα πολύ με το σώμα τους, όσον αφορά καταφεύγουν στη λιποπλαστική, αλλά κυρίως θυμούνται να διορθώσουν την γυναικομαστία κατά τη διάρκεια λίγο πριν. Άρα δεν υπάρχει κάτι απαγορευτικό ούτε ως προς τις τιμές ούτε ως προς την επιλογή. Όχι. Θα έλεγα ότι και σύμφωνα με μία έρευνα, η οποία η εγκυρότητά της δεν είναι απόλυτη, η οποία έχει γίνει από τη μεγαλύτερη εταιρεία αισθητικών πλαστικών χειρουργών, τόσο το 2010 όσο το 2011, δείχνει μια σταθεροποιημένη τάση στην Ελλάδα. Κατέχουμε την 20η και την 18η θέση ακριβώς σε ποσότητα επεμβάσεων. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.